Η χημεία είναι ο αθέατος σεφ στην κουζίνα σας. Κάθε φορά που μαγειρεύετε ή ψήνετε κάτι, πραγματοποιείτε έναν χημικό μετασχηματισμό. Η καραμελοποίηση της ζάχαρης, για παράδειγμα, δεν είναι απλά μια γλυκιά εμπειρία, αλλά και μια χημική αντίδραση, κατά την οποία η ζάχαρη διασπάται υπό θερμότητα και παράγει αυτό το υπέροχο καφέ χρώμα και γεύση. Δεν είναι μαγεία, είναι χημεία. Το σαπούνι μας βοηθά να καθαρίσουμε λόγω της ικανότητάς του να διαλύει λίπη στο νερό. Χημικά, το σαπούνι έχει μια υδρόφυλλο κεφαλή που αγαπά το νερό και μια λιπόφυλλη ουρά που συλλαμβάνει λίπη και έλαια, κάνοντας το πλύσιμο των πιάτων μια ολοκληρωμένη χημική περιπέτεια. Εδώ η χημεία κάνει θαύματα στην ιατρική. Η δημιουργία εμβολίων είναι μια χημική τέχνη που σώζει εκατομμύρια ζωές ετησίως. Μέσω της χημείας, επιστήμονες μπορούν να σχεδιάσουν εμβόλια που εκπαιδεύουν το νοσοποιητικό μας σύστημα να αναγνωρίζει και να καταπολεμά ασθένειες χωρίς να μας κάνουν να αρρωστήσουμε. Η οδοντόπαστα που χρησιμοποιούμε κάθε μέρα είναι μια χημική σύνθεση που προστατεύει τα δόντια μας από την τεριδόνα. Το φθόριο, ένα στοιχείο που συχνά βρίσκεται στην οδοντόπαστα, βοηθά την ενίσχυση του ασβεστίου στο σμάλτο των δοντιών, κάνοντας το πιο ανθεκτικό στα βακτήρια. Από τα smartphones που κρατάτε στα χέρια σας μέχρι τα υλικά που χρησιμοποιούνται στα αεροσκάφη, η χημεία παίζει έναν κρίσιμο ρόλο. Οι χημικοί επιστήμονες αναπτύσσουν νέα υλικά με απίστευτες ιδιότητες που μπορεί να κάνουν τη διαφορά από την καθημερινή μας ζωή έως τις προηγμένες επιστημονικές εφαρμογές. Ο αέρας που αναπνέουμε είναι ένα θαύμα της χημείας. Από την αντίδραση φωτοσύνθεσης που παράγει το οξυγόνο που αναπνέουμε, μέχρι τον καθαρισμό της ατμόσφαιρας μέσω των διαφόρων χημικών διεργασιών, η χημεία είναι παντού. Ακόμα και στις διαδικασίες που μας προστατεύουν από την υπερβολή των ακτινοβολιών του ήλιου. Η χημεία είναι επίσης ζωτικής σημασίας για την προστασία του περιβάλλοντος. Από την ανάπτυξη βιοδιασπόμενων πλαστικών και καθαρότερων πηγών ενέργειας, έως τη δημιουργία αποτελεσματικότερων φίλτρων για την καθαριότητα του νερού. Η χημεία εργάζεται σκληρά για να διασφαλίσει ένα βιώσιμο μέλλον για τις επόμενες γενιές. Ακόμα και στον κόσμο της τέχνης, η χημεία έχει έναν ρόλο να παίξει. Τα υλικά και τα χρώματα που χρησιμοποιούν οι καλλιτέχνες για τη διατήρηση και την αναστήλωση των έργων τέχνης είναι όλα αποτελέσματα των χημικών επιστημών. Τα έντονα και ποικίλα χρώματα των ειδημάτων μας δεν είναι τίποτα άλλο από την εφαρμογή της χημείας στην καθημερινότητα. Οι χρωστικές και χρωματιστικές ουσίες που χρησιμοποιούνται για να δώσουν ζωή στα υφάσματα, ενώ η επιστήμη της χημείας μας βοηθάει να καταλάβουμε πώς αυτές οι ουσίες αντανακλούν στο φως και πώς αλλάζουν τον χρόνο. Το νερό, μία από τις πιο δεδομένες χημικές ουσίες, έχει την απίστευτη ικανότητα να διαλύει μια τεράστια ποικιλία υλικών και γι' αυτό και το αποκαλούμε παγκόσμιο διαλύτη. Από το ξέπνο του αλατιού από τα φαγητά μας μέχρι την αφυδάτωση και την ενυδάτωση του σώματος, το νερό παίζει σημαντικό ρόλο στην υγεία και την ευεξία μας. Πίσω από κάθε μπουκάλι αρώματος κρύβεται η τέχνη και η επιστήμη της χημείας. Οι χημικές ενώσεις χρησιμοποιούνται για να δημιουργήσουν μυρωδιές, αναπαράγουν τις φυσικές οσμές των λουλουδιών, των φρούτων, ακόμα και φανταστικών συνδυασμών, προσφέροντας μια απίστευτη ποικιλία για κάθε προσωπικότητα και περίσταση. Η χημεία παίζει επίσης ένα καθοριστικό ρόλο στην αγροτική παραγωγή και την τροφική αλυσίδα. Από τα λιπάσματα που βοηθούν τα φυτά να αναπτυχθούν μέχρι τα συντηρητικά που διατηρούν τα τρόφιμα φρέσκα για περισσότερο, η χημεία βελτιώνει την ποιότητα και τη διαθεσιμότητα των τροφών που καταναλώνουμε. Το Βόρειος Έλλας είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές ατμοσφαιρικές εκδηλώσεις και είναι αποτέλεσμα χημικών αντιδράσεων στην ανώτερη ατμόσφαιρα της Γης. Όταν τα φορτισμένα σωματίδια από τον ήλιο συγκρούονται με ατομικά και μοριακά αέρια της Γης, προκαλούν την εκπομπή του φωτός σε διάφορα χρώματα, δημιουργώντας το μαγευτικό αυτό θέαμα. Τα πυροτεχνήματα είναι ένα άλλο παράδειγμα όπου η χημεία μεταφράζεται σε ομορφιά και ψυχαγωγία. Διάφορες χημικές ενώσεις καίγονται για να παράγουν εντυπωσιακά χρωματισμένα φώτα και ήχους, με κάθε χρώμα να προκύπτει από συγκεκριμένα μεταλλικά άλατα και άλλες ενώσεις που καίγονται σε διάφορες θερμοκρασίες. Η πρωινή σας δόση καφεΐνης είναι κάτι περισσότερο από μια απλή συνήθεια. Είναι ένα χημικό θαύμα. Ο καφές περιέχει πάνω από 1000 χημικές ενώσεις που συμβάλλουν στη γεύση, το άρωμα και τις επιδράσεις στον οργανισμό. Η χημεία πίσω από την εξαγωγή, το καβούρδισμα και την εκχύλιση του καφέ είναι ένας σύνθετος κόσμος που εξερευνά η επιστήμη των τροφίμων και της γεύσης. Στον αθλητισμό, η χημεία βοηθάει τους αθλητές να βελτιστοποιήσουν την απόδοσή τους και να ανακάμψουν γρηγορότερα. Από τα συμπληρώματα που παρέχουν τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά έως τις χημικές θεραπείες που βοηθούν στην ανάρρωση των μειών, η χημεία είναι κεντρική στην επίτευξη των αθλητικών επιδόσεων. Κάθε φορά που καθαρίζετε το σπίτι σας, εφαρμόζετε χημικές αρχές. Τα καθαριστικά περιέχουν μια ποικιλία χημικών ενώσεων που διαλύουν τους λεκέδες, σκοτώνουν τα μικρόβια και αφήνουν τις επιφάνειες λαμπερές. Η χημεία τους επιτρέπει να είναι αποτελεσματικά και ασφαλή για χρήση στο σπίτι, ενώ παράλληλα προστατεύουν το περιβάλλον. Πριν την ψηφιακή εποχή, η φωτογραφία βασιζόταν εξ ολοκλήρου στη χημεία. Η διαδικασία της φωτογραφικής εκτύπωσης εμπλέκει την αλληλεπίδραση του φωτός με φωτοευαίσθητες χημικές ενώσεις, προκαλώντας μία αλυσιδωτή αντίδραση που αποκαλύπτει και διατηρεί τις εικόνες.
Αυτή η μαγική διαδικασία αποκαλύπτει την άμεση επίδραση της χημείας στην καλλιτεχνική έκφραση και τη διατήρηση των αναμνήσεων. Η παρασκευή του κρασιού και μπύρας είναι ακόμα ένας τομέας όπου η χημεία παίζει κεντρικό ρόλο. Η ζύμωση, η οποία μετατρέπει τα σάκχαρα σε αλκοόλι και διοξίδιο του άνθρακα, είναι μια βιοχημική διαδικασία που διαμορφώνει τη γεύση, το άρωμα και την υφή των ποτών. Η χημεία είναι επίσης υπεύθυνη για την ισορροπία των οξέων, τανινών και άλλων συστατικών που καθορίζουν την τελική ποιότητα του προϊόντος. Η χημεία παίζει επίσης έναν αποφασιστικό ρόλο στη διατήρηση της υγείας και της ευεξίας μας. Από την κατανόηση των θρεπτικών συστατικών στα τρόφιμα μέχρι την ανάπτυξη συμπληρωμάτων και βιταμινών που βοηθούν στη συγκάλυψη των διατροφικών αναγκών μας, η χημεία εξασφαλίζει ότι έχουμε τα απαραίτητα εργαλεία για μια υγιεινή ζωή. Από τα απλά καθημερινά φαινόμενα έως και τις πιο περίπλοκες επιστημονικές διαδικασίες, η χημεία βρίσκεται παντού γύρω μας, αποδεικνύοντας ότι είναι μία από τις πιο δυναμικές και ενδιαφέρουσες επιστήμες. Κάθε ανακάλυψη, κάθε πειραματισμός, κάθε καινοτομία αποτελεί μια μαγική περιπέτεια στον κόσμο των μορίων και των αντιδράσεων, αποκαλύπτοντας την απέραντη ομορφιά και το μυστήριο που κρύβει η χημεία σε κάθε γωνιά της καθημερινής ζωής μας.